Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε root σε μια Android συσκευή. Έχω κατεβάσει το πρόγραμμα Root Checker για να δω αν έχω root και να σας το αποδείξω. Μόλις το ανοίξω θα πατήσετε OK και I agree και μετά θα πατήσετε Verify root. Από ό,τι βλέπετε εγώ δεν έχω, οπότε θα πρέπει να κάνω. Και θα σας δείξω τώρα αμέσως πώς γίνεται αυτό. Να ανοίξετε το browser σας και να ψάξετε για 360 root. Αφού το κάνετε αυτό, θα επιλέξετε στο πρώτο αποτέλεσμα. Όταν βγείτε στην ιστοσελίδα, θα επιλέξετε κάπου που λέει κάτι κινέζικα γράμματα. Θα επιλέξετε OK στο παραθυράκι που θα σας βγάλει κάτω το Chrome. Και μετά θα πάτε στις ρυθμίσεις. Θα βρείτε κάπου που λέει ασφάλεια και θα τσεκάρετε αν έχετε επιλέξει τις άγνωστες πηγές. Αν δεν το έχετε επιλέξει, το επιλέγετε και μετά πατάτε OK. Αφού έχει κατεβεί, θα βρείτε κάπου που λέει τα αρχεία μου. Θα πάτε στο χώρο αποθήκευσης. Θα πάτε κάπου που λέει download, δηλαδή αυτά που έχετε κατεβάσει. Και θα επιλέξετε το permroot.application. Θα επιλέξετε πάνω του και θα πατήσετε επόμενο και εγκατάσταση. Αφού εγκαταστηθεί, θα πατήσετε άνοιγμα και θα γίνει η εκκίνηση της εφαρμογής. Όταν σας βγάλει την πρώτη εικόνα, θα περάσετε τις διαφάνειες και θα επιλέξετε κάτι μικρά κινέζικα γράμματα που έχει. Αφού το επιλέξετε, έχετε πλέον root στο κινητό σας. Για να δείτε ποιες εφαρμογές έχετε δώσει root permission, θα πατήσετε, όταν έχετε ανοίξει το 360 root την εφαρμογή, θα πατήσετε την κλειδαριά και εκεί θα σας βγάλει τις εφαρμογές που σας έχει ζητηθεί, αν μπορείτε να δώσετε root permission ή όχι. Θα πατήσετε στο τέλος που έχει ένα βελάκι κάτω και έτσι θα μπορείτε να αλλάξετε την επιλογή που έχετε κάνει. Τώρα ας ξανανοίξουμε την εφαρμογή το Root Checker που είχαμε δει στην αρχή του βίντεο και ας δούμε αν έχουμε root. Τώρα πατήστε το άσπρο κουτάκι για να δώσετε root permission και το μπλε αν δεν θέλετε να δώσετε. Από ό,τι βλέπετε εγώ έχω, από αυτού που σημαίνει ότι το πρόγραμμα εγκαταστάθηκε με επιτυχία.